Το κάτω νόμισμα θα παραμείνει σταθερό. Το πάνω θα κυλήσει χωρίς να γλιστράει γύρω από το σταθερό. Σε ποια από τις δύο περιπτώσεις η κίνηση που βλέπουμε ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα? Ίσως θα προσέξατε ότι στη μια περίπτωση, στα μισά της διαδρομής, ο αριθμός 1 του νομίσματος που κυλάει βρίσκεται σε όρθια θέση. Ενώ στην άλλη περίπτωση θα έρθει σε όρθια θέση μόνο με την ολοκλήρωση της διαδρομής. Το ένα νόμισμα περιστρέφεται 2 φορές, το άλλο μία. Ένα νόμισμα περιστρέφεται και κυλάει πάνω στο επίπεδο. Ή μια ρόδα περιστρέφεται και κυλάει κατά μήκος μιας ευθείας γραμμής. Πόσο μακριά από το σημείο Α που βρίσκεται αρχικά θα φτάσει όταν συμπληρώσει μια πλήρη περιστροφή? Η απάντηση είναι μάλλον προφανής. Ας πούμε ότι ένας κύκλος έχει ακτίνα 1 εκατοστό. Θυμόμαστε από τη γεωμετρία ότι η περιφέρεια του κύκλου είναι 2π επί την ακτίνα του. Άρα 2π επί 1 εκατοστό. Το π είναι περίπου 3 και 14, άρα η περιφέρεια του κύκλου είναι 6,28 εκατοστά. Περίπου. Αν λοιπόν κάνει μια πλήρη περιστροφή, θα απομακρυνθεί από το αρχικό σημείο κατά 2π εκατοστά. Το σημείο Α από το οποίο ξεκίνησε απέχει 6,28 εκατοστά από το σημείο Β στο οποίο έφτασε. Απέχει τόσο όση είναι και η περίμετρος του κύκλου που κύλησε κατά μήκος του. Ως εδώ όλα φαίνονται εντάξει και σύμφωνα με τη διαίσθησή μας. Πριν από μερικά χρόνια, σε ένα διαγωνισμό μαθηματικής και λογικής σκέψης, δόθηκε μια ερώτηση παρόμοια με την κύληση του ενός νομίσματος γύρω από το άλλο. Έχουμε δύο κύκλους, ίδιους. Ο ένας είναι σταθερός και ο άλλος κυλάει γύρω από αυτόν. Όταν φτάσει στο σημείο από το οποίο ξεκίνησε, πόσες περιστροφές θα έχει κάνει? Είναι αξιοσημείωτο αλλά και αναμενόμενο ότι πολύ λίγοι διαγωνιζόμενοι βρήκαν τη σωστή απάντηση, παρά την κλίση και το ταλέντο τους στα μαθηματικά και τη γεωμετρία. Σκέφτηκαν ότι αφού η περίμετρος του σταθερού κύκλου έχει το ίδιο μήκος με την περίμετρο του κύκλου που θα κυλήσει γύρω του, θα κάνει ακριβώς μία περιστροφή. Θα κάνει ακριβώς μία περιστροφή λόγω της μεταφορικής κίνησης, λόγω της μετακίνησης πάνω στο κυκλικό μονοπάτι. Όπως δηλαδή και στην περίπτωση που είχαμε ευθεία γραμμή. Θα κυλήσει καλύπτοντας μήκος τόσο όσο είναι και το μήκος της περιφέρειας του σταθερού νομίσματος. Και αφού οι δύο κύκλοι είναι ίδιοι, θα κάνει ακριβώς μια πλήρη περιστροφή. Ωστόσο, ας παρατηρήσουμε αυτή την κίνηση. Δεν είναι κάπως αφύσικη? Αυτή η κίνηση είναι η πραγματική. Γίνονται δύο περιστροφές. Μάλιστα υπήρχαν κάποιοι διαγωνιζόμενοι που με βάση τη λογική της κίνησης σε ευθεία γραμμή δυσκολεύονταν να πιστέψουν ότι θα γίνουν δύο περιστροφές. Ωστόσο η κίνηση των δύο περιστροφών μας φαίνεται πράγματι πιο φυσική, πιο οικία. Το νόμισμα του ευρώ έχει ακτίνα περίπου 1 εκατοστό. Επομένως κυλώντας γύρω από το άλλο, καλύπτει απόσταση 2π επί 1, 2π εκατοστά. Τα νομίσματα είναι πανομοιότυπα. Τα υπόλοιπα 2π πώς προκύπτουν? Πώς προκύπτει η δεύτερη στροφή? Μια αρχική σκέψη που μας δείχνει ότι εδώ έχουμε και ένα δεύτερο στοιχείο είναι ότι όταν το μονοπάτι είναι καμπύλη και όχι ευθεία γραμμή, θα πρέπει κάθε στιγμή ο κύκλος που κυλάει να στρέφεται λίγο περισσότερο για να συναντήσει τη γραμμή του μονοπατιού πάνω στην οποία κυλάει. Ή αν κινείται εσωτερικά του κύκλου λίγο λιγότερο, αφού τότε το καμπύλο μονοπάτι τροποντινά θα πλησιάζει τον περιστρεφόμενο κύκλο. Μπορούμε να αρχίσουμε να υποψιαζόμαστε πιο συγκεκριμένα τι συμβαίνει αν κάνουμε τον σταθερό κύκλο τετράγωνο με την ίδια ακριβώς περίμετρο 2π και κυλήσουμε τον κύκλο μας γύρω από το τετράγωνο.
Όταν ολοκληρωθεί το μονοπάτι θα έχουν γίνει 2 πλήρεις στροφές και είναι αυτό που περιμέναμε. Δεν μας φαίνεται παράξενο. Εδώ βλέπουμε ένα μεγαλύτερο τετράγωνο με πλευρά 2π. Άρα όταν ο κύκλος από το α έρθει στο β, θα έχει κάνει μια πλήρη περιστροφή λόγω της μεταφοράς του από το α στο β. Μια πλήρη περιστροφή γύρω από τον κίτρινο άξονα που περνά από το κέντρο του. Στο σημείο β, ο κύκλος πρέπει να αλλάξει κατεύθυνση. Η γωνία που σχηματίζει η επόμενη ευθεία σε σχέση με αυτή που βρισκόταν είναι επί δεύτερα, 90 μοίρες. Άρα στο β, το νόμισμα θα περιστραφεί επιπλέον επί δεύτερα, αυτή τη φορά γύρω από τον πορτοκαλί άξονα, χωρίς όμως να κερδίσει μήκος. Ο πορτοκαλί άξονας είναι πάνω στο μονοπάτι, άρα ο κύκλος δεν μπορεί να μετακινηθεί, μόνο να περιστραφεί. Παραμένει στο ίδιο σημείο του μονοπατιού. Το μήκος που του απομένει να διανύσει παραμένει το ίδιο. Αυτό θα συμβεί άλλες 3 φορές στις υπόλοιπες 3 γωνίες. Αυτά τα 4 σημεία δίνουν τα επιπλέον 4π δεύτερα, δηλαδή τα 2π που ψάχναμε. Στην περίπτωση του τετραγώνου, τα πρόσθετα 2π προκύπτουν με διαδικασία 4 βημάτων. Αν είχαμε εξάγωνο θα προέκυπταν με 6 βήματα, οκτάγωνο με 8 και ούτω καθεξής. Στον κύκλο τα βήματα είναι άπειρα. Η διαδικασία της πρόσθετης περιστροφής είναι συνεχής. Όλα αυτά σημαίνουν ότι τέτοιου είδους κινήσεις μπορούμε να τις αναλύουμε σε 2 διαφορετικές μορφές. Στη μεταφορά, που φαίνεται με την κίτρινη γραμμή, και στην περιστροφή, που φαίνεται με την πορτοκαλί γωνία. Στη μεταφορά αλλάζει η θέση στην οποία βρισκόμασταν. Στην περιστροφή αλλάζει μόνο ο προσανατολισμός. Η γη περιστρέφεται. Περιστρέφεται γύρω από τον άξονα νότου-βορρά. Σε 24 ώρες έχουμε μια πλήρη περιστροφή. Από την αρχαιότητα οι άνθρωποι, για την ακρίβεια κάποιοι ελάχιστοι άνθρωποι, όπως ο Παρμενίδης, ο Ηράκλειτος, ο Πυθαγόρας, κατάλαβαν ότι περιστρέφεται κάνοντας αστρονομικές παρατηρήσεις, παρατηρώντας τον ήλιο, τη σελήνη, τα αστέρια, τους πλανήτες. Ωστόσο δεν μπορούμε να πούμε ότι το απέδειξαν. Ο Αριστοτέλης, για παράδειγμα, πίστευε αντίθετα ότι η γη είναι σταθερή και οι ιδέες του επικράτησαν για αιώνες, τουλάχιστον μέχρι την αναγέννηση. Ένας πρόσθετος λόγος που επικράτησαν ήταν και η συμβατότητά τους με το χριστιανικό δόγμα. Θα μπορούσαμε άραγε κλεισμένοι σε ένα δωμάτιο χωρίς αστρονομικές παρατηρήσεις να καταλάβουμε ότι η γη περιστρέφεται? Αυτό είναι κάτι που κανένας δεν είχε καταφέρει. Κανένας ως το 1851, όταν ο Λεόν Φουκώ επινόησε ένα εντυπωσιακό πείραμα που με τη χρήση εκρεμούς αποδείκνυε την περιστροφή της γης. Εκτέλεσε το πείραμα στο αστεροσκοπείο του Παρισιού στις 3 Φεβρουαρίου του 1851. Μια μέρα νωρίτερα, στις 2 Φεβρουαρίου, έστειλε μια ειδοποίηση στην επιστημονική κοινότητα του Παρισιού, η οποία τον αμφισβητούσε καθώς δεν τον θεωρούσε μέλος της, αφού ο Φουκώ δεν είχε την απαιτούμενη τυπική εκπαίδευση. Στο σημείωμα της ειδοποίησης έγραφε: «Είστε προσκεκλημένοι να δείτε την περιστροφή της γης». Το πείραμα ήταν απόλυτα επιτυχημένο. Κανείς δεν μπορούσε να αμφισβητήσει αυτό που έβλεπε. Έβλεπε το επίπεδο ταλάντωσης του εκρεμούς να περιστρέφεται σύμφωνα με τη φορά περιστροφής των δικτών του ρολογιού. Αυτό σημαίνει περιστροφή της γης αντίθετα με τη φορά των δικτών του ρολογιού. Λίγες εβδομάδες μετά, το Μάρτιο, επανέλαβε το πείραμα στο Πάνθεον του Παρισιού, παρουσία κοινού το οποίο εντυπωσιάστηκε. Μάλιστα το Πάνθεον ως κτίριο ήταν ιδιαιτέρως κατάλληλο λόγω του υψηλού θόλου, από τον οποίο κρεμάστηκε το σκοινί του εκρεμούς. Όσο μεγαλύτερο είναι το μήκος του σκοινιού, με το οποίο αιωρείται το βάρος του εκρεμούς, τόσο πιο εντυπωσιακό και ακριβές είναι το πείραμα. Ο Φουκώ έγινε διασημότητα. Ενδεχομένως μορφωμένοι αλλά κατά τα άλλα απλοί άνθρωποι, Παριζιάνοι και όχι μόνο, έτρεχαν να δουν το εκρεμές του Φουκώ. Ενώ τέτοια εκρεμή εμφανίστηκαν και σε πολλές άλλες πόλεις παγκοσμίως. Σύμφωνα με τις εφημερίδες της εποχής, ο Φουκώ είχε τη σχετική έμπνευση στις αρχές Ιανουαρίου του 1851, όταν ξύπνησε κάποια στιγμή μες τη νύχτα. Το πρόβλημα έχει ως εξής. Όταν βρισκόμαστε πάνω στη γη, κινούμαστε με τον τρόπο που κινείται και η γη. Πώς λοιπόν θα αντιληφθούμε αν περιστρέφεται? Όπως η κίνηση ενός νομίσματος που είδαμε προηγουμένως, έτσι και η κίνησή μας πάνω στη γη μπορεί να αναλυθεί σε μεταφορά και περιστροφή. Η βασική ιδέα
ήταν να διαχωρίσουμε τις δύο κινήσεις. Να φτιάξουμε ένα αντικείμενο που θα κάνει μόνο μεταφορική κίνηση, η οποία άλλωστε είναι αναπόφευκτη αφού είμαστε πάνω στη γη, αλλά όχι περιστροφική. Αν το πετύχουμε αυτό, εμείς που συμμετέχουμε πλήρως στην κίνηση της γης, θα βλέπουμε αυτό το αντικείμενο να αλλάζει συνεχώς προσανατολισμό, λόγω βέβαια της δικής μας αλλαγής προσανατολισμού. Ο Φουκώ σκέφτηκε ότι αυτό το αντικείμενο θα μπορούσε να είναι ένα εκρεμές. Θα μπορούσε, σκέφτηκε, να κρεμάσει ένα εκρεμές από το ταβάνι του σπιτιού του με τέτοιο τρόπο, ώστε το σημείο από το οποίο κρέμεται να μην δεσμεύεται από την περιστροφή της οροφής. Η περιστροφή της οροφής, δηλαδή η περιστροφή της γης, να μην μεταδίδεται στο σκηνή του εκρεμούς, έτσι ώστε η αιώρηση του εκρεμούς να συνεχίζει ανεπηρέαστη πάνω στο αρχικό επίπεδο ταλάντωσης. Αυτό μπορεί να συμβαίνει, αφού δεν υπάρχει καμιά δύναμη που θα το κάνει να αποκλίνει δεξιά ή αριστερά. Υπάρχει μόνο η κάθετη στο έδαφος, δηλαδή η κάθετη στην επιφάνεια της γήινης σφαίρας δύναμη της βαρύτητας, που το κάνει να ταλαντώνεται. Το εκρεμές λοιπόν ταλαντώνεται πάνω στην πορτοκαλί γραμμή χωρίς καμιά αλλαγή του προσανατολισμού του επίπεδου ταλάντωσης. Πάνω στη γη η πορτοκαλί γραμμή κάνει μόνο μεταφορική κίνηση. Αντίθετα, όπως εμείς έτσι και η ζωγραφισμένη στο έδαφος κίτρινη γραμμή κάνει και τις δύο κινήσεις, και μεταφορά και περιστροφή. Αυτό σημαίνει ότι η γωνία που σχηματίζουν οι δύο γραμμές αντιστοιχεί στην περιστροφική κίνηση της γης. Αν βάλουμε το εκρεμές πάνω σε ένα περιστρεφόμενο δίσκο, μπορούμε να δούμε και να καταλάβουμε τι σημαίνει ότι το εκρεμές κάνει μεταφορική κίνηση χωρίς να περιστρέφεται, ως εξής. Η πορτοκαλί γραμμή συμβολίζει τη γραμμή πάνω στην οποία ταλαντώνεται το εκρεμές. Αν δηλαδή την καμπύλη ταλάντωσης του εκρεμούς την προβάλλουμε πάνω στο έδαφος, έχουμε αυτή την πορτοκαλί γραμμή. Κάνει μεταφορική κίνηση χωρίς να περιστρέφεται, σημαίνει αυτό. Σημαίνει ότι αλλάζει συνεχώς θέση, παραμένοντας παράλληλη με τον εαυτό της. Κάνει και μεταφορική και περιστροφική κίνηση, σημαίνει αυτό. Σημαίνει ότι καθώς αλλάζει θέση, αλλάζει και ο προσανατολισμός της. Έτσι, για παράδειγμα, στο σημείο Β, οι δύο γραμμές θα έχουν την απόκλιση που φαίνεται. Αυτή η απόκλιση είναι η περιστροφή της κίτρινης γραμμής από το Α στο Β. Το εκρεμές λοιπόν που είναι αποσυνδεδεμένο από την περιστροφή της γης, η πορτοκαλί γραμμή, θα αποκλίνει από την κίτρινη που ακολουθεί όχι μόνο τη μεταφορά, αλλά και την περιστροφή της γης. Αν η γη ήταν ένας δίσκος, θα μπορούσαμε να διαπιστώσουμε την περιστροφή της παρατηρώντας την απόκλιση των δύο γραμμών. Στη γη όμως που δεν είναι δίσκος αλλά σφαίρα, ποια είναι η διαφορά των δύο κινήσεων? Δηλαδή με ποια ταχύτητα θα αποκλίνει η μία γραμμή σε σχέση με την άλλη? Μετά από πόσες ώρες οι δύο γραμμές θα συμπέσουν και πάλι? Μετά από 24, όπως στην περίπτωση του δίσκου? Όχι πάντα. Στην προηγούμενη περίπτωση, ο άξονας περιστροφής ήταν κάθετος στο επίπεδο του δίσκου, κάθετος στο επίπεδο που υποτίθεται ότι βρισκόμασταν. Στη γη έχουμε σφαίρα, που σημαίνει ότι εκτός από δύο ειδικές περιπτώσεις, βόρειος και νότιος πόλος, το επίπεδο πάνω στο οποίο βρισκόμαστε δεν είναι κάθετο στον άξονα περιστροφής. Η απάντηση λοιπόν είναι ότι εξαρτάται. Εξαρτάται από το γεωγραφικό πλάτος στο οποίο βρισκόμαστε, δηλαδή από τη γωνία που σχηματίζουν αυτές οι δύο ευθείες. Το Παρίσι έχει γεωγραφικό πλάτος 48,8 μοίρες. Περίπου το ίδιο γεωγραφικό πλάτος, λίγο λιγότερο, έχει το Μόναχο της Γερμανίας και περίπου το ίδιο, λίγο περισσότερο για την ακρίβεια, το Βανκούβερ στη δυτική ακτή του Καναδά. Η γη είναι σφαιρική, σχεδόν, αλλά ας πούμε εντελώς. Αν την κοιτάζουμε πάνω από το Βόρειο Πόλο, στρέφεται με φορά αντίθετη από τη φορά των δικτών του ρολογιού. Αν βρισκόμαστε στο Βόρειο Πόλο, βρισκόμαστε πάνω στον άξονα περιστροφής. Ένα αντικείμενο που είναι στο Βόρειο Πόλο δεν μπορεί να κάνει μεταφορική κίνηση, μόνο περιστροφή. Αν λοιπόν έχουμε μια γραμμή ζωγραφισμένη στο έδαφος, αυτή θα αρχίσει να αποκλίνει από την τρέχουσα γραμμή του εκρεμούς, θα κάνει σε 24 ώρες μια πλήρη περιστροφή και θα συμπέσει και πάλι με την τρέχουσα γραμμή ταλάντωσης του εκρεμούς. Εννοείται ότι εμείς που συμμετέχουμε στην κίνηση της γης θα δούμε το αντίθετο. Την τρέχουσα γραμμή ταλάντωσης του εκρεμούς να αποκλίνει και μετά από 24 ώρες να συμπίπτει και πάλι με τη γραμμή στο έδαφος. Η κίτρινη γραμμή στρέφεται αντίθετα,
με τη φορά των δικτών του ρολογιού, εμείς συμμετέχοντας στην κίνηση θα βλέπαμε σταθερή την κίτρινη γραμμή και το εκρεμές, δηλαδή την πορτοκαλί γραμμή, να στρέφεται σύμφωνα με τους δείκτες του ρολογιού. Αν βρισκόμαστε στον Ισημερινό, ο άξονας περιστροφής μπορεί να δώσει στην επιφάνεια της σφαίρας τη μέγιστη μεταφορική κίνηση. Ένα αντικείμενο πάνω στη γραμμή του Ισημερινού σε 24 ώρες μεταφέρεται σε απόσταση 2 πυρό, 2 π επί την ακτίνα της Γης, που είναι σχεδόν 6.371 χιλιόμετρα. Αν κάνουμε τον πολλαπλασιασμό, έχουμε μια απόσταση λίγο πάνω από 40.000 χιλιόμετρα. Τόση είναι η περιφέρεια της Γης. Στους πόλους δεν υπάρχει μεταφορική κίνηση. Ο κάθε πόλος είναι σημείο και είναι ακριβώς πάνω στον άξονα. Αντίθετα, στον Ισημερινό η επιφάνεια της σφαίρας δεν μπορεί να πάρει περιστροφική κίνηση. Δεν μπορεί επειδή η επιφάνεια είναι παράλληλη με τον άξονα περιστροφής. Δεν τέμνει τον άξονα περιστροφής ούτε έστω υπογωνία. Αυτό σημαίνει ότι εκτός από την τρέχουσα γραμμή ταλάντωσης, που ούτως ή άλλως αγνοεί την περιστροφή της Γης, ούτε η γραμμή στο έδαφος μπορεί να περιστραφεί. Μεταφέρονται μαζί και οι δύο γραμμές και διανύουν σε 24 ώρες μια απόσταση 40.000 χιλιόμετρων. Ωστόσο δεν υπάρχει καμιά αλλαγή στο προσανατολισμό τους. Το πείραμα στο γεωγραφικό πλάτος του Ισημερινού δεν μπορεί να λειτουργήσει. Με δύο λόγια, για το εκρεμές ούτως ή άλλως δεν έχουμε πουθενά περιστροφή του επίπεδου ταλάντωσης, δηλαδή της πορτοκαλί γραμμής. Έχουμε παντού μόνο μεταφορά, εκτός βέβαια από τους πόλους που είναι σημεία και δεν έχουμε ούτε μεταφορά. Για τη γραμμή του εδάφους, στους μεν πόλους έχουμε μηδενική μεταφορά και τη μέγιστη περιστροφή, αφού είμαστε κάθετα στον άξονα περιστροφής. Αν ο άξονας περιστραφεί 180 μοίρες, 180 μοίρες θα περιστραφεί και η κίτρινη γραμμή. Στον Ισημερινό έχουμε τη μέγιστη μεταφορά, αλλά μηδενική περιστροφή, αφού είμαστε παράλληλα στον άξονα. Η γραμμή καθώς μετακινείται είναι κάθε στιγμή παράλληλη με τον εαυτό της. Βλέπουμε τον άξονα να περιστρέφεται 180 μοίρες, αλλά η κίτρινη γραμμή παραμένει να δείχνει στην ίδια κατεύθυνση, όπως φυσικά και η πορτοκαλί. Στα ενδιάμεσα γεωγραφικά πλάτη, για παράδειγμα στο γεωγραφικό πλάτος του Παρισιού, μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι η γραμμή του εκκρεμούς αποκλίνει από την κίτρινη γραμμή, αλλά αποκλίνει με πιο αργό ρυθμό από ό,τι στους πόλους. Αυτό σημαίνει ότι οι 24 ώρες δεν επαρκούν για να συμπέσουν και πάλι η νοητή πορτοκαλί γραμμή πάνω στην οποία ταλαντώνεται το εκρεμές και η κίτρινη γραμμή του εδάφους. Χρειάζονται περισσότερες ώρες. Τι ακριβώς συμβαίνει? Γιατί? Όταν βρισκόμαστε σε κάποιο ενδιάμεσο γεωγραφικό πλάτος, προεκτείνοντας την κλίση που έχει το επίπεδο, μπορούμε να φανταστούμε ότι κινούμαστε στην πλευρά ενός κόνου. Στον Ισημερινό η περιστροφή είναι 0, αφού βρισκόμαστε σε επίπεδο παράλληλο με τον άξονα. Δεν έχουμε καν κόνο, αλλά κύλινδρο. Δεν τέμνεται ο άξονας. Όσο πιο κοντά στον Ισημερινό είμαστε, τόσο πιο οξία είναι η γωνία του κόνου, που σημαίνει ότι τόσο μικρότερη είναι η περιστροφή που παίρνουμε από τον άξονα. Όσο απομακρυνόμαστε από τον Ισημερινό προς τους πόλους, τόσο πιο μεγάλη είναι η γωνία του κόνου, που σημαίνει ότι τόσο μεγαλύτερη είναι η περιστροφή που παίρνουμε από τον άξονα. Στο μέγιστο, δηλαδή στους πόλους, ο άξονας είναι κάθετος, που σημαίνει ότι δίνει όλη την περιστροφή του. Ο κόνος καταλήγει δίσκος κάθετος στον άξονα περιστροφής. Είναι η περίπτωση του δίσκου. Αν λοιπόν αυτή τη φορά βάλουμε το εκρεμές πάνω σε ένα κόνο, η διάκριση μεταξύ μεταφοράς και περιστροφής και η αντιπαραβολή με την περίπτωση του δίσκου είναι η εξής. Αν στο σημείο Α βάλουμε το επίπεδο του εκρεμούς να ταλαντώνεται αρχικά κατά μήκος της κίτρινης γραμμής, τότε όταν φτάσει στο σημείο Β, οι δύο γραμμές θα έχουν αυτή την απόκλιση. Το εκρεμές δεν κάνει περιστροφή, που σημαίνει ότι διατηρεί τον προσανατολισμό με τον οποίο ξεκίνησε. Ο ρυθμός απόκλισης που βλέπουμε μεταξύ Α και Β αντιστοιχεί σε νέα σύμπτωση των γραμμών μετά από 360 μοίρες, όση δηλαδή είναι η περιστροφή της κίτρινης γραμμής. Η πορτοκαλί του εκρεμούς παραμένει στη διεύθυνση που είχε αρχικά.
Το εκρεμές ταλαντώνεται στο επίπεδο του κόνου, αρχικά πάνω στην κίτρινη γραμμή του εδάφους. Κάνει μεταφορική κίνηση από το α στο β χωρίς να περιστρέφεται, σημαίνει αυτό. Αναφερόμαστε στην ανάγλυφη καμπύλη του κόνου μεταξύ α και β. Αυτή η ανάγλυφη καμπύλη είναι σε κάθε σημείο κάθετη στην επιφάνεια του κόνου. Μας δείχνει το κάθετο στην επιφάνεια της γης επίπεδο που ορίζει η ταλάντωση του εκρεμούς. Προσέξτε ότι ο προσανατολισμός της γραμμής, για παράδειγμα στο β, όπως και σε κάθε άλλο σημείο, είναι ίδιος με τον προσανατολισμό στο α. Ίδιος λαμβάνοντας υπόψη ότι το εκρεμές ταλαντώνεται πάνω στο καφετή επίπεδο του κόνου. Περιστροφή της πορτοκαλί γραμμής αντιλαμβανόμαστε απλώς επειδή κινούμαστε σε κύκλο λόγω της σφαιρικότητας της γης. Ταύτιση των δύο επιφανειών υπάρχει μόνο στους πόλους. Όταν φτάσει και πάλι στο α, δεν θα συμπίπτει με την κίτρινη γραμμή του εδάφους πάνω στην οποία ξεκίνησε η ταλάντωση. Δεν θα συμπίπτει γιατί η σταθερότητα του προσανατολισμού αναφέρεται στο επίπεδο του κόνου στο οποίο ταλαντώνεται και όχι στο επίπεδο του νοητού δίσκου, του συγκεκριμένου γεωγραφικού πλάτους που περιστρέφεται. Η διαφορά δηλαδή προκύπτει από το ότι η μεταφορική κίνηση γίνεται κατά μήκος του κύκλου του συγκεκριμένου γεωγραφικού πλάτους και όχι κατά μήκος της ανάγλυφης καμπύλης πάνω στον κόνο. Όσο χαμηλότερο ύψος έχει ο κόνος, δηλαδή σε όσο μεγαλύτερο γεωγραφικό πλάτος βρισκόμαστε, τόσο μεγαλύτερη είναι η ταύτιση του επίπεδου στο οποίο κάνει τη μεταφορική κίνηση με το επίπεδο που ταλαντώνεται. Στην περίπτωση μηδενικού ύψους για τον κόνο, δηλαδή στην περίπτωση δίσκου, η ταύτιση είναι απόλυτη, οπότε είναι άμεσα ορατή η μηδενική περιστροφή του εκρεμούς. Περιστροφή και μεταφορά σημαίνει αυτό. Η ζωγραφισμένη στο έδαφος κίτρινη γραμμή, μετά από μια πλήρη περιστροφή της γης, προφανώς βρίσκεται και πάλι ακριβώς εκεί που ξεκίνησε. Αν στο σημείο α βάλουμε το επίπεδο του εκρεμούς να ταλαντώνεται κατά μήκος της κίτρινης γραμμής, τότε όταν φτάσει στο σημείο β, οι δύο γραμμές θα έχουν αυτή την απόκλιση. Το επίπεδο της ταλάντωσης είναι κάθετο στην επιφάνεια του κόνου και ο προσανατολισμός του συμπίπτει κάθε στιγμή με τον προσανατολισμό του αντίστοιχου σημείου της ανάγλυφης γραμμής. Δεν στρέφεται ούτε δεξιά ούτε αριστερά. Κάνει ευθύγραμμη κίνηση, δηλαδή κίνηση μηδενικής περιστροφής, πάνω στην επιφάνεια του κόνου. Ευθύγραμμη κίνηση σημαίνει κίνηση που ελαχιστοποιεί την απόσταση ανάμεσα σε δύο σημεία. Αν πάρουμε ως παράδειγμα το α και το β, η ελάχιστη μεταξύ τους απόσταση με κίνηση πάνω στο επίπεδο του δίσκου είναι αυτή. Ενώ στο επίπεδο του κόνου, αυτή. Η επόμενη ερώτηση είναι η ταχύτητα με την οποία αποκλίνει η πορτοκαλί από την κίτρινη γραμμή. Αυτό μπορεί να βρεθεί πολύ εύκολα αν σκεφτούμε ότι αυτή η μεταφορική είναι ένα μέρος της μέγιστης μεταφορικής την οποία έχουμε στον Ισημερινό. Και η περιστροφική ένα μέρος της μέγιστης περιστροφικής την οποία έχουμε στους πόλους. Για να βρούμε λοιπόν τις αναλογίες δεν έχουμε παρά να πάρουμε τις προβολές. Αν προβάλλουμε στο επίπεδο που δίνει τη μέγιστη μεταφορά, παίρνουμε την πράσινη γραμμή που αντιστοιχεί στη μεταφορική κίνηση του συγκεκριμένου γεωγραφικού πλάτους. Και αν προβάλλουμε στη γραμμή που δίνει τη μέγιστη περιστροφή, παίρνουμε την περιστροφή στο συγκεκριμένο γεωγραφικό πλάτος. Από τις σχέσεις των γωνιών βλέπουμε αμέσως ότι η γωνία μεταξύ της κίτρινης και της πράσινης γραμμής είναι ίση με τη γωνία του γεωγραφικού πλάτους. Επομένως, η μεταφορική κίνηση αυτού του γεωγραφικού πλάτους ισούται με τη μέγιστη που έχουμε στον Ισημερινό επί το συνημήτωνο του γεωγραφικού πλάτους. Το μήκος του πράσινου κύκλου είναι ό,τι του κίτρινου, του Ισημερινού, επί το συνημήτωνο των 48,8 μοιρών που είναι περίπου ίσο με 0,66. Αντίστοιχα, η περιστροφική κίνηση αυτού του γεωγραφικού πλάτους ισούται με τη μέγιστη που έχουμε στους πόλους επί το ημίτονο του γεωγραφικού πλάτους. Αν είμαστε στο βόρειο ημισφαίριο, θα δούμε την τρέχουσα γραμμή ταλάντωσης να στρέφεται σύμφωνα με τη φορά των δικτών του ρολογιού, αφού η γη στρέφεται με αντίθετη φορά και εμείς συμμετέχουμε στην κίνηση της γης. Αν είμαστε στο νότιο πόλο, ισχύουν τα αντίθετα. Ο Φουκώ ήταν στο Παρίσι. Το ημίτονο των 48,8 μοιρών που είναι το γεωγραφικό πλάτος του Παρισιού είναι περίπου ίσο με 0,75. Αυτό σημαίνει ότι σε 24 ώρες συμπληρώνεται το 75% των 360 μοιρών που απαιτείται για να συμπέσουν και πάλι οι δύο γραμμές. Οι δύο γραμμές συμπίπτουν μετά από 24 δια 0,75, δηλαδή μετά από περίπου 32 ώρες. Έτσι ακριβώς έγινε. Με το πείραμα που επινόησε τους έδειξε την περιστροφή της γης και τους έδωσε και τον νόμο του ημιτόνου
με τον οποίο υπολογίζεται ο ρυθμός με τον οποίο αποκλίνουν οι δύο γραμμές συναρτήσει του γεωγραφικού πλάτους του τόπου. «137 χρόνια μετά, το 1988, ο Ουμπέρτο Έκο εμπνεύστηκε από τη λειτουργία του εκρεμούς του Φουκώ για να δημιουργήσει ένα από τα σπουδαιότερα μυθιστορήματά του, αυτό με τον ομώνυμο τίτλο, το εκρεμές του Φουκώ. Στο μυθιστόρημα, το εκρεμές παραπέμπει στην αιώνια αναζήτηση από τον άνθρωπο της βαθύτερης, της κρυμμένης αλήθειας. Της αλήθειας που βρίσκεται πέρα από αυτό που βλέπει, που ακούει, που αντιλαμβάνονται οι αισθήσεις του. Της αλήθειας που είναι προσιτή μόνο μέσω της νόησης. Το εκρεμές λειτουργεί μεταφορικά, λειτουργεί ως αφηγηματικό έβριμα για την εξερεύνηση ευρύτερων θεμάτων και ιδεών. Από την επιστήμη, τη στατιστική και τα μαθηματικά μέχρι τις θεωρίες συνωμοσίας. Από τα θρησκευτικά δόγματα και την εκκλησία μέχρι τις μυστικές κοινότητες και το μυστικισμό. Όπως το εκρεμές αιωρείται από το ένα άκρο στο άλλο, περνώντας από κάθε ενδιάμεση θέση, το ίδιο συμβαίνει και με τις ιδέες, τις θεωρίες και τα δόγματα. Καθώς το εκρεμές ταλαντώνεται, αποκαλύπτει την κρυμμένη αλήθεια. Δεν είναι όμως τόσο απλό, γιατί την αποκαλύπτει σε αυτούς που ξέρουν πού να κοιτάξουν και πώς να κοιτάξουν. Είναι περισσότερο μια ανακάλυψη που πρέπει να γίνει, παρά μια αποκάλυψη που γίνεται. Κάποια στιγμή, ο αφηγητής που είναι και πρόσωπο του μυθιστορήματος ακούει τον εξής διάλογο ανάμεσα σε ένα νεαρό ζευγάρι που στέκεται μπροστά στο εκρεμές του Φουκώ. It's Foucault's pendulum. The first experiment was conducted in his basement in 1851, then at the observatory, and later under the dome of the Pantheon, with a thread of 67 meters in length and a sphere weighing 28 kilograms. And what does it do? Just hangs there. It demonstrates the rotation of the Earth because the point of attachment remains fixed. And why does it remain fixed? Because a point. How can I explain? At its central point, pay close attention, every point that is exactly at the center of the points you see, well, that point, the geometric point, you don't see it, it has no dimensions, and anything that has no dimensions can't go right, left, up, or down. Therefore, it doesn't rotate, do you understand? If a point has no dimensions, it can't even turn around itself. It doesn't even have itself. Not even if the Earth is rotating? The Earth is rotating, but the point isn't. If you like it, great, otherwise, leave me be, okay? And why should I care? It's his business. Και συνεχίζει το κείμενο σχολιάζοντας. Αξιοθρήνητη. Είχε πάνω από το κεφάλι της το μόνο σταθερό τόπο του κόσμου. Τη μοναδική λύτρωση από την καταδίκη του τα πάντα ρί. Και νόμιζε ότι ήταν δουλειά δική του και όχι δική της. Και πράγματι, το ζευγάρι σύντομα απομακρύνθηκε. Εκείνος μορφωμένος από εγχειρίδια που του συσκότησαν τη δυνατότητα θαυμασμού, εκείνη ασυγκίνητη, αδιάφορη μπροστά στο ρίγος του απείρου, χωρίς κανείς από τους δυο να καταγράψει στη μνήμη του την τρομερή εμπειρία εκείνης της συνάντησης. Είναι αξιοσημείωτος ο λογοτεχνικός τρόπος που παρουσιάζει ο συγγραφέας το εκρεμές του Φουκώ. Δεν δεσμεύεται από την επιστημονική αλήθεια, αλλά ούτε την παραβιάζει. Αυτό που κάνει είναι να διευρύνει το πλαίσιο με ένα πολύ όμορφο τρόπο. Γράφει ο Ουμπέρτο Έκο ξεκινώντας το μυθιστόρημά του. Έτσι έγινε και είδα το εκρεμές. Η σφαίρα αιωρείτο στο άκρο επιμήκους νήματος, στηριγμένου στον τρούλο του χωροστασίου, και έγραφε τις πλατιές ταλαντώσεις της με ισόχρονη μεγαλοπρέπεια. Και λίγο παρακάτω. Πώς άραγε θα περιστρεφόταν αν το σημείο εξάρτησής του ήταν στην κορυφή του ναού του Σολομώντος? Ίσως οι υπότες να αποπειράθηκαν κάτι τέτοιο και εκεί. Ίσως ο λογισμός, το τελικό νόημα να παρέμενε το ίδιο. Ίσως το αβαΐο του Αγίου Μαρτίνου των Αγρών να ήταν ο πραγματικός ναός. Ωστόσο το πείραμα θα ήταν τέλειο μόνο στον πόλο, στον μοναδικό τόπο όπου το σημείο εξάρτησης θα βρισκόταν στην ιδεατή προέκταση του άξονα της γήινης περιστροφής και όπου το εκρεμές θα πραγματοποιούσε το φαινομενικό του κύκλο μέσα σε 24 ώρες. Και λίγο παρακάτω. Ήξερα ότι η γη περιστρέφεται, κι εγώ μαζί της, και ο Άγιος Μαρτίνος των Αγρών, και όλο το Παρίσι μαζί μου,
και περιστρεφόμασταν όλοι μαζί κάτω από το εκρεμές, που στην πραγματικότητα δεν άλλαζε ποτέ τη διεύθυνση του επίπεδου του, διότι εκεί ψηλά, από το σημείο εξάρτησής του και πέρα, στην ιδεατή προέκταση του νήματος προς το άπειρο, ψηλά προς τους πιο απόμακρους γαλαξίες, βρισκόταν αιώνια ακίνητο το σταθερό σημείο. Η γη περιστρεφόταν, μα ο χώρος όπου ήταν στερεωμένο το νήμα ήταν το μοναδικό αμετάβλητο σημείο του σύμπαντος. Έτσι λοιπόν το βλέμμα μου δεν στρεφόταν στη γη, αλλά εκεί ψηλά, όπου δοξαζόταν το μυστήριο της απόλυτης ακινησίας. Το εκρεμές μου έλεγε ότι μολονότι όλα κινούνταν, η υδρόγειο σφαίρα του ηλιακό σύστημα, τα νεφελώματα, οι μαύρες τρύπες και όλα τα τέκνα της κοσμικής εκπόρευσης, από τα πρώτα θεία όντα έως την πιο εξώδη ύλη, ένα μοναδικό σημείο παρέμενε ιδεατός πύρος, σφήνα, γάντζος, και άφηνε το σύμπαν να κινείται γύρω του. Η πλοκή του μυθιστορήματος δείχνει την κλίση πολλών ανθρώπων προς τις θεωρίες συνωμοσίας, προς την κατασκευή περίτεχνων και συναρπαστικών αφηγήσεων, βασισμένων ωστόσο σε ελλειπή και ανέλεγκτα δεδομένα. Η προσέγγιση αυτή, των ελλειπών και ανέλεγκτων δεδομένων, αφήνει απεριόριστο χώρο και ευκολία να βρεθούν αναρρύθμιτες υποτιθέμενες ερμηνείες. Δεν χρειάζεται πολύ φαντασία όπως συνήθως νομίζουμε. Απαραίτητη όμως είναι μια μεγάλη δόση άγνοιας. Η πολλή φαντασία είναι απαραίτητη όταν υπάρχει η γνώση και επομένως οι δεσμεύσεις, οι περιορισμοί που δημιουργούν τα δεδομένα. Στο μυθιστόρημα φαίνεται αυτή η αυθαίρετη υιοθέτηση ερμηνεών που φτάνει στα όρια της παράνοιας, αλλά και που είναι συμβατή με την αναγώνια τάση των ανθρώπων για αναζήτηση αιτιών και νοήματος, που είναι συμβατή με την αναζήτηση προθέσεων, με την αναζήτηση της κρυφής αλήθειας, ή αν συνδυάσουμε τα δύο, με την αναζήτηση της αλήθειας που μας κρύβουν. Υπάρχει σχέδιο, μια εμβληματική φράση σήμα κατά τεθέν των θεωριών συνωμοσίας, μια φράση που κάνει τα πάντα να αποκτούν νόημα. Και στο εκρεμές του Φουκώ υπάρχει σχέδιο. Ο νοητικός χώρος του μυθιστορήματος είναι η γραμμή πάνω στην οποία κινούνται συνήθως οι άνθρωποι. Η θολή γραμμή μεταξύ πραγματικότητας και φαντασίας. Στο εκρεμές του Φουκώ, υπάρχει άλλο ένα ενδιαφέρον στοιχείο. Η ταλάντωση. Βλέπουμε μια ράβδο να κρέμεται με ένα σκοινί από μια οροφή χωρίς να ταλαντώνεται. Δίπλα βλέπουμε μια ίδια κατασκευή, αλλά με ένα βάρος το οποίο έχουμε βάλει να ταλαντώνεται. Το γνωστό εκρεμές. Το σημείο επαφής με την οροφή δεν δίνει περιστροφή στο σκοινί ούτε στη μια ούτε στην άλλη περίπτωση. Τι θα συμβεί? Ο προσανατολισμός της ράβδου θα παραμείνει όπως συμβαίνει με το εκρεμές ή θα αλλάξει ακολουθώντας την οροφή? Προφανώς η ράβδος, αντίθετα με το εκρεμές, θα ακολουθήσει την περιστροφή της οροφής. Η ράβδος, όπως και το βάρος του εκρεμούς άλλωστε, έχει και τη μεταφορική και την περιστροφική κίνηση της γης και αφού στην περίπτωση της ράβδου δεν συμβαίνει τίποτα άλλο, η κινητική της κατάσταση παραμένει ως έχει. Η ταλάντωση ή κάποιο είδους κίνηση γενικότερα είναι απαραίτητη για να διαχωρίσουμε την περιστροφική από τη μεταφορική κίνηση και με τον τρόπο αυτό να αναδείξουμε την περιστροφή της γης. Βάζοντας το βάρος του εκρεμούς σε ταλάντωση, το αναγκάζουμε να αλλάξει την κινητική του κατάσταση και να κινηθεί σε άλλη κατεύθυνση από αυτή που έχει όταν ισορροπεί. Δημιουργείται έτσι μια διαφορά κίνησης μεταξύ του εκρεμούς και της γης. Η προβολή της ταλάντωσης του εκρεμούς πάνω στο έδαφος είναι ευθεία γραμμή. Ευθεία γραμμή σημαίνει εξ ολοκλήρου μεταφορική κίνηση, καθόλου περιστροφή. Αν λοιπόν βρούμε τη διαφορά του από ένα άλλο αντικείμενο που κάνει περιστροφή, αυτό που θα απεικονίζεται σε αυτή τη διαφορά θα είναι η περιστροφή του άλλου αντικειμένου. Στο εκρεμές του Φουκώ μπορούμε να δούμε εκτός όλων των άλλων και μια επιστημονική εκδοχή του διαχωρισμού μεταξύ θεωρίας και πράξης. Θεωρητικά μπορεί να γίνεται, λέμε σε πολλές περιπτώσεις της καθημερινότητας, αλλά στην πράξη δεν γίνεται. Φαίνεται ότι τουλάχιστον οι σπουδαίοι επιστήμονες της εποχής που ασχολούνταν με τέτοια θέματα
Είχαν τις απαραίτητες γνώσεις για να καταλάβουν το θεωρητικό πλαίσιο. Ήταν πεπισμένοι ωστόσο ότι ακόμα κι αν κάπως έτσι έχουν τα πράγματα, είναι αδύνατο να αποδειχθεί στην πράξη. Είναι αδύνατο να κατασκευαστεί ένα τέτοιο εκρεμές το οποίο θα περιστρέφεται. Υπάρχει μια έκφραση που λέει ότι όλοι οι σοφοί ήξεραν πως δεν γίνεται. Και ευτυχώς βρέθηκε και ένας που δεν ήξερε και το έκανε. Το πίστευαν αυτό γιατί στον πραγματικό κόσμο υπάρχουν ατέλειες, υπάρχει τριβή, υπάρχουν διαφόρων ειδών αλληλεπιδράσεις. Η θεωρία είναι πάντα μια απλούστευση. Το μοντέλο, μαθηματικό ή άλλου είδους, αντιπροσωπεύει τα στοιχεία που θεωρούμε ουσιώδη και αγνοεί τα υπόλοιπα. Ένας φυσικός θα μας έλεγε ότι το εκρεμές το στρέφει η δύναμη Κοριόλης, που όπως ξέρουμε είναι μια μαθηματική κατασκευή, μια ψευδοδύναμη. Στην πραγματικότητα αποτυπώνει απλώς τη διαφορά περιστροφικής κίνησης ενός αντικειμένου σε σχέση με τη Γη. Εδώ δηλαδή η κίνηση του σώματος είναι νότια πάνω στην επιφάνεια της Γης. Ωστόσο, αφού υπάρχει η περιστροφή της Γης, η κίνηση γίνεται και προς τα δυτικά. Δεν υπάρχει κάποια δύναμη που στρίβει τη σφαίρα δυτικά, είναι απλώς η διαφορά της περιστροφής. Θεωρούμε όμως ότι είναι η δύναμη Κοριόλης. Στην περίπτωση του εκρεμούς, αν αυτή η δύναμη είναι πάρα πολύ κοντά στο 0, οι δυνάμεις τριβής και οι ενδογενείς ατέλειες της πραγματικότητας θα κυριαρχήσουν. Η πράξη θα έχει απόσταση από τη θεωρία. Και αυτό άλλωστε συμβαίνει όταν οι ταλαντώσεις είναι πολύ γρήγορες. Κυριαρχούν οι δυνάμεις τριβής και δεν επιτρέπουν στο επίπεδο του εκρεμούς να περιστραφεί. Από την άλλη, η αργή ταλάντωση, δηλαδή η ταλάντωση με μεγάλη περίοδο, λειτουργεί σαν μαγνητικός φακός που μας επιτρέπει να δούμε τι συμβαίνει. Είναι το ανάλογο της κίνησης του ενός νομίσματος γύρω από το άλλο που μένει σταθερό. Όταν κινούμε ένα κύκλο πάνω σε ένα κυκλικό μονοπάτι, δεν μπορούμε να διακρίνουμε τη μεταφορική από την περιστροφική κίνηση. Όταν όμως μετατρέπουμε το μονοπάτι από κύκλο σε πολύγωνο ή ακόμα καλύτερα σε τετράγωνο, τότε όλη η περιστροφή των 360 μοιρών εκφράζεται με σχετικά λίγα βήματα. Τα βήματα είναι λιγότερα, αλλά λόγω συσσόρευσης μεγεθύνονται και έτσι είναι εύκολα αντιληπτά. Στην περίπτωση του οκταγώνου το κάθε βήμα περιστροφής είναι 45 μοίρες. Στην περίπτωση του τετραγώνου είναι 90 μοίρες. Αντίθετα, στην περίπτωση του κύκλου το κάθε βήμα είναι απείρως μικρό. Έχουμε άπειρα βήματα περιστροφής, τα οποία δεν είναι διακριτά από αυτά της μεταφορικής κίνησης. Τη μετάβαση από κύκλο σε πολύγωνο, με όλο και λιγότερες γωνίες, μπορούμε να τη φανταστούμε σαν αύξηση των δυνατοτήτων μεγέθυνσης του φακού. Διακρίνουμε τόσο καλύτερα την περιστροφή, όσο μεγαλύτερες είναι οι γωνίες. Παρεμβάλλουμε ευθύγραμμα τμήματα, ώστε να προκύψουν γωνίες. Όσο μεγαλύτερα είναι τα ευθύγραμμα τμήματα, τόσο λιγότερες και άρα μεγαλύτερες είναι οι γωνίες που αναδεικνύουν την περιστροφική κίνηση. Το ανάλογο συμβαίνει στο εκρεμές του Φουκώ. Αφού η περιστροφή της Γης είναι αυτή που είναι, αν τα βήματα είναι λιγότερα θα είναι μεγαλύτερα, ώστε το συνολικό άθροισμα να είναι το ίδιο. Με την ταλάντωση και ειδικά με την αργή ταλάντωση, επιτυχάνουμε αυτό ακριβώς. Μεγεθύνουμε τα βήματα. Ως βήμα μπορούμε να θεωρήσουμε τη διάρκεια ταλάντωσης μεταξύ των δύο ακραίων σημείων. Αυτή η χρονική διάρκεια μπορεί να είναι 5 δευτερόλεπτα, 10 ή ακόμα και 20 δευτερόλεπτα, αν το σκηνή του εκρεμούς είναι πολύ μεγάλο. Η περίοδος ταλάντωσης εξαρτάται κυρίως από το μήκος του σκηνιού, γι' αυτό και το πάνθεον του Παρισιού με τον πολύ ψηλό θόλο ήταν κατάλληλο. Αν λοιπόν το αντικείμενο ταλαντώνεται αρκετά αργά, τότε το κάθε βήμα είναι αρκετά μεγάλο. Σε αυτό το χρονικό διάστημα, η Γη προλαβαίνει τροποντινά να περιστραφεί τόσο, ώστε η διαφορά να είναι ικανή να υπερνικά τις δυνάμεις τριβής ή όποιες άλλες ατέλειες στην κατασκευή του εκρεμούς. Αν περνάει το κατόφλι της δύναμης τριβής, οι μικροπεριστροφές κάθε βήματος συσσωρεύονται και το επίπεδο ταλάντωσης του εκρεμούς περιστρέφεται. Κατά την κίνηση μεταξύ των δύο ακραίων σημείων της ταλάντωσης, στο μέσο της διαδρομής, το βάρος κινείται με τη μεγαλύτερη ταχύτητα και η προβολή της κίνησης στο έδαφος είναι σχεδόν ευθεία γραμμή. Καθώς πλησιάζει προς το άκρο, το επίπεδο ταλάντωσης καμπυλώνεται όλο και περισσότερο, αφού εκεί έχουμε τη μεγαλύτερη απόκλιση περιστροφής από τη θέση ισορροπίας. Όμοια με ό,τι συνέβαινε και στο αντικείμενο που κινούταν νότια πάνω στην επιφάνεια της Γης. Στη θέση ισορροπίας έχουμε φυσικά μηδενική απόκλιση.
Η πραγματικότητα δεν μας αποκαλύπτεται με εύκολο τρόπο. Δεν θα μας την αποκαλύψει ο μάγος της φυλής. Δεν θα μας την αποκαλύψουν σκοτεινές θεωρίες συνωμοσίας. Ωστόσο, όπως και στο μυθιστόρημα του Ουμπέρτο Έκο, αρκετοί άνθρωποι δημιουργούν ή υιοθετούν θεωρίες συνωμοσίας, κυρίως για ψυχολογικούς, αλλά και για κοινωνικούς και γνωστικούς λόγους. Επειδή δημιουργούν την αίσθηση του ανήκειν μέσω της σύνδεσης και ένταξής τους σε μια ομάδα ανθρώπων και συνακόλουθα μια ψευδαίσθηση δύναμης και υπεροχής ως κάτοχοι μυστικής γνώσης. Επίσης, είναι ένας τρόπος να αντιταχθούν στις επίσημες αρχές εξουσίας τις οποίες απεχθάνονται. Η μη κατανόηση των επιστημόνων και των επιστημονικών γνώσεων εντάσσεται σε αυτό το πλαίσιο, αφού η μη κατανόηση γεννά και αυτή συναισθήματα καχυποψίας και συχνά εχθρότητας. Ο Ουμπέρτο Έκο αναφέρει και τη θεώρηση της μετάθεσης ευθύνης. Γράφει: «Αν υπάρχει σχέδιο, δεν υπάρχει αποτυχία. Ήταν ναι, αλλά δεν φταίς εσύ. Δεν είναι ντροπή να υποκύπτεις μπροστά σε μια συνωμοσία που σε υπερβαίνει. Δεν είσαι δειλός, είσαι μάρτυρας». Και δίνει ένα παράδειγμα από την καθημερινή ζωή. Γράφει: «Όπως τα κράκ στο χρηματιστήριο. Συμβαίνουν επειδή όλοι κάνουν από μια λανθασμένη κίνηση και όλες οι λανθασμένες κινήσεις μαζί δημιουργούν πανικό. Και έπειτα, όποιος δεν έχει γερά νεύρα αναρωτιέται: μα ποιος οργάνωσε αυτή τη συνωμοσία, ποιον ωφελεί? Και αλίμονο αν δεν βρεις έναν εχθρό που συνωμότησε, θα νιώσεις ένοχος. Ή μάλλον, επειδή νιώθεις ένοχος, επινοείς μια συνωμοσία». Το εκρεμές του Φουκώ είναι ένα παράδειγμα των δυσκολιών που πρέπει να υπερβούμε για να προχωρήσουμε από την απλή στην επιστημονική γνώση. Ένα φαινόμενο χρειάζεται αρχικά να το παρατηρήσουμε. Χρειάζεται να έχουμε ή να αναπτύξουμε τα εργαλεία, μαθηματικά, νοητικά ή υλικά, με τα οποία θα το χειριστούμε. Να βρούμε τις τεχνικές, όπως η κλασική τεχνική της μεγέθυνσης, που εδώ επιτυχάνεται με τις επαρκώς πλατιές ταλαντώσεις, ώστε σε κάθε βήμα να υπάρχει η αναγκαία διαφορά περιστροφής μεταξύ γης και εκρεμούς. Η συσσόρευση των βημάτων να έχει νόημα. Όταν μας ζητούν να απαριθμίσουμε αξίες, σχεδόν ποτέ δεν αναφέρουμε την αξία της δυσκολίας. Η δυσκολία είναι αξία.